Λοιπόν, έχουμε δίπλα μας τον Παναγιώτη Τρισόκα. Παναγιώτη, τα συναισθήματά σου από αυτό το τελευταίο παιχνίδι και τη μεγάλη πορεία που είχες σαν καλωσορίστης. Εντάξει, αν είναι μεγάλη ή όχι, θα το κρίνει ο κόσμος, αντικειμενικός κόσμος που ασχολείται με την καλαθόσφαιρα. Εγώ σε όλες τις ομάδες που έχω παίξει έχω δώσει νομίζω 100%. Έχω ξεκινήσει από την Ένωση Νέου Παραλμίου αργά στα 17 μου. Πολύ γρήγορα και δουλεύοντας ασταμάτητα τα καλοκαίρια πρόλαβα να παίξω το 2000 να κάνω τη μεταγραφή στον Κεραυνό, να παίξω για 14 συναπτά έτη, να προσπαθήσω για Ελλάδα στον Ολυμπιακό Πειραιώς και να υπογράψω συμβόλαιο στο Μακεδονικό με το κυπριακό μου διαβατήριο, για να μην ξεχνούμε κάποιοι. Εντάξει, μετά ένα χρόνο ξανά στην Ένωση, 3 χρόνια στην ΑΕΚ, ξανά πίσω στην Ένωση, νομίζω ότι έφτασε το τέλος. 20 χρόνια νομίζω είναι αρκετά. Περίπου άλλα τόσα 17-18, δεν κάνω λάθος, είναι στην εθνική ομάδα. Κάθε καλοκαίρι και κάθε 2 χρόνια με τους Άμπιε. Να παίξουν και τα άλλα τα παιδιά. Να θυμούνται τον Παναγιώτη τον Τρισόκα, αυτό έχω να πω. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ευχαριστώ τον κόσμο που ήταν σήμερα στο γήπεδο, τα παιδιά, τη διοίκηση, τον προπονητή, όλους όσους δουλέψαμε μαζί όλα τα χρόνια. Πραγματικά δεν κρατώ κακία σε κανένα. Αν κάποιος θέλει να κρατεί κακία στον Παναγιώτη τον Τρισόκα, δικαίωμά του. Άλλωστε δημοκρατία έχουμε. Απολογούμε αν πλήγωσα κάποιον, αν έκανα κάποιο λάθος. Αυτά έχει ζωή και συνεχίζουμε. Ένα ωραίο ταξίδι έφτασε στο τέλος. Κάτι ωραίο ξεκινά με τα νέα καθήκοντα και στον ΚΟΑ και στη δουλειά που έχουμε. Προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτεροι κάθε μέρα. Αλλά και αν επιτρέπετε να μεταφθεί λίγο η κάμερα, αυτό έχει σημασία για μένα. Αυτά τα παιδιά, αυτός είναι ο Παναγιώτης ο Τρισόκας. Όταν ήρθα πριν 3 χρόνια στην Ένωση, ήταν διαλυμένες οι ακαδημίες με τη βοήθεια όλων. Της διοίκησης, των συνεργατών μου στις ακαδημίες, των γονιών πάνω απ' όλα και ιδίως τα παιδιά, καταφέραμε σήμερα το 2019 να έχουμε καινούργιο γήπεδο στο Παραλίμνη με τη βοήθεια του Δήμου και όλων αυτών που συντέλεσαν για να έρθει το γήπεδο και να έχουμε αυτές τις ακαδημίες. Αυτό έχει σημασία. Δυστυχώς άρχισε πάρα πολύ να έρθει το γήπεδο. Χάθηκαν 2-3 γενιές τουλάχιστον. Για 5 χρόνια η ομάδα ήταν στο Αυγόρου. Και να παλεύεις κάθε μέρα να πηγαίνεις στο Αυγόρου 9 το βράδυ προπόνηση δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο. Και σήμερα νομίζω ότι τα κυπριακά γήπεδα τα τελευταία χρόνια, δεν θα μιλήσω για play-offs, μπορεί και για play-offs, εντάξει, είδαν ένα γήπεδο καλαθόσφαιρας γεμάτο, με κόσμο που αγαπά τον μπάσκετ, χωρίς ακρότητες, που χειροκρότησαν την αντίπαλη ομάδα του Κεραυνού. Και φώναξαν και του Σάιμον Μιχαήλ όσον φώναζαν τον Παναγιώτη του Τρισόκα. Νομίζω είναι κατόρθωμα για τον Σάιμον και του χρόνου να το φέρουμε στο Παραλίμνη. Νομίζω ότι όντως αυτό ήταν το μεγαλύτερο το κέρδος. Είναι αυτά τα παιδιά, πραγματικά. Το γεμάτο το γήπεδο, το γήπεδο του Παραλιμνίου. Όλα αυτά μαζί αποτελούν ένα πακέτο το οποίο είναι παρακαταθήκη για το μέλλον. Τα παλά έτσι συνοπτικά σε ένα πακετάκι έτσι γρήγορο. Εντάξει, δεν θα χάσετε τη δουλειά σας, μην ανησυχάτε, ορισμένοι και εδώ και στο control και η cameraman. Εντάξει, εμείς συνεχίζουμε να ευχαριστήσω αυτούς που με τίμησαν, μεγάλη τιμή για μένα. Το σημαντικό για μένα ότι, το έχω ξαναπεί άλλωστε, ότι τίμησα το όνομα της οικογένειάς μου. Αυτό είναι το σημαντικό.